Αυτή είναι μία από τις μεγαλύτερες παραγγελίες που έγιναν μέσα στο Black Friday και πάμε να τη φτιάξουμε μαζί. Η γλυκύτατη βάσο πήρε ένα ζευγάρι Sweet Twist, ένα ζευγάρι Cherry Bliss, ένα ζευγάρι Ladybugs. Τα τριανταφλάκια που βλέπετε είναι το καινούριο custom σχέδιο το οποίο θα ανέβει στο site, απλά ακόμα δεν έχω αποφασίσει το όνομα. Μετά έχει ένα ζευγάρι σκουλαρίκια Lily's Grace, ένα κολλιέ Aurelia και τέλος δύο από τα καινούργια Charm Bags, τα Ribbonette, το ένα με το σκουφάκι του Αγίου Βασίλη και το άλλο με το μανιταράκι. Αυτή είναι η δεύτερη φορά που η Βάσο στηρίζει τη μικρή μου επιχείρηση και την ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Γενικότερα μου δίνει απίστευτη χαρά να βλέπω πελάτες που έχουν στηρίξει στο παρελθόν την επιχείρησή μου να ψωνίζουν και πάλι. Αυτό σημαίνει ότι έχουν μείνει πολύ ευχαριστημένες από τα κοσμήματά μου και εγώ είμαι εδώ να φτιάξω ακόμα περισσότερα για εσάς. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να κάνω ένα μικρό update σχετικά με το rebranding που σας είχα ανακοινώσει ότι θα γίνει. Μέχρι στιγμής, επειδή ήταν αρκετές οι δουλειές που έπρεπε να γίνουν, δεν είχα μια ακριβή ημερομηνία για το πότε θα γίνει το release. Όμως τώρα μπορώ να σας πω με σιγουριά ότι την Παρασκευή στις 12 Δεκεμβρίου θα γίνει η αλλαγή του ονόματος, οπότε save the date. Και εκτός από αυτό, μέσα στο Δεκέμβρη σας ετοιμάζω και μια εκπληξούλα. Stay tuned!